Η αυτοβελτίωση είναι μια έννοια που συχνά ακούμε, διαβάζουμε ή βλέπουμε να προβάλλεται σε βιβλία, άρθρα και βίντεο. Όμως τι σημαίνει πραγματικά? Είναι απλώς μια μόδα της εποχής ή μια ουσιαστική διαδικασία που μπορεί να αλλάξει τη ζωή μας? Στην πραγματικότητα, η αυτοβελτίωση είναι κάτι πολύ βαθύτερο. Είναι η συνειδητή προσπάθεια του ανθρώπου να εξελιχθεί, να περάσει τα όρια του και να γίνει η καλύτερη εκδοχή του εαυτού του. Δεν πρόκειται για έναν τελικό προορισμό, αλλά για μια συνεχή πορεία. Δεν υπάρχει σημείο στο οποίο μπορούμε να πούμε «έφτασα, είμαι τέλειος». Η αυτοβελτίωση είναι μια διαρκής διαδικασία μάθησης, προσαρμογής και αναζήτησης. Είναι η εσωτερική φωνή που μας λέει ότι μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι. Στην εποχή μας, όπου η πληροφορία είναι άφθονη και η σύγκριση με τους άλλους εύκολη, η αυτοβελτίωση συχνά παρερμηνεύεται. Πολλοί την ταυτίζουν με την επιτυχία, την παραγωγικότητα ή την εξωτερική εικόνα. Όμως η ουσία της δεν βρίσκεται στην επίδειξη, αλλά στην εσωτερική μεταμόρφωση. Δεν είναι για να γίνεις πιο δημοφιλής ή πιο πλούσιος, αλλά να γίνεις πιο συνειδητός, πιο ισορροπημένος, πιο αυθεντικός. Η αυτοβελτίωση αφορά όλους. Δεν έχει ηλικία, φύλο ή κοινωνική τάξη. Είναι εξίσου σημαντική για έναν φοιτητή που προσπαθεί να οργανώσει τη ζωή του, όσο και για έναν επαγγελματία που θέλει να βρει νόημα στην καθημερινότητά του. Είναι για τον γονέα που θέλει να γίνει καλύτερο πρότυπο για τα παιδιά του, για τον συνταξιούχο που αναζητά νέα ενδιαφέροντα ή για τον καλλιτέχνη που ψάχνει έμπνευση. Η σημασία της αυτοβελτίωσης στην προσωπική και επαγγελματική ζωή είναι τεράστια. Όταν ένας άνθρωπος επενδύει στην εξέλιξή του, αποκτά μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, καλύτερες σχέσεις, περισσότερη εσωτερική γαλήνη. Μαθαίνει να διαχειρίζεται τις δυσκολίες, να θέτει στόχους, να αναγνωρίζει τις αξίες του. Και αυτό δεν επηρεάζει μόνο τον ίδιο, αλλά και το περιβάλλον του, την οικογένεια, τους φίλους, τους συνεργάτες. Ωστόσο υπάρχουν και μύθοι γύρω από την αυτοβελτίωση. Κάποιοι πιστεύουν ότι είναι μια διαδικασία γρήγορη, εύκολη ή γραμμική. Άλλοι θεωρούν ότι απαιτεί υπεράνθρωπη προσπάθεια ή ότι είναι μόνο για δυνατούς χαρακτήρες. Η αλήθεια είναι ότι η αυτοβελτίωση είναι για όλους, αλλά απαιτεί ειλικρίνεια, υπομονή και συνέπεια. Δεν είναι θέμα ταλέντου, αλλά επιλογής. Πάμε λοιπόν να εξερευνήσουμε σε βάθος την έννοια της αυτοβελτίωσης. Θα δούμε πώς την αντιλαμβάνονταν οι φιλόσοφοι, ποιοι είναι οι βασικοί της πυλώνες, τι λέει η επιστήμη για την αλλαγή συμπεριφορών, ποιες πρακτικές μπορούν να μας βοηθήσουν και ποιες παγίδες να αποφύγουμε. Στόχος είναι να προσφέρουμε ένα πλήρες εργαλείο κατανόησης και εφαρμογής. Όχι απλώς θεωρία, αλλά ουσία. Γιατί η αυτοβελτίωση δεν είναι πολυτέλεια. Είναι ανάγκη. Είναι η τέχνη του να ζεις με επίγνωση, με σκοπό και με καρδιά. Ας δούμε λοιπόν την ιστορική και φιλοσοφική θεμελίωση της αυτοβελτίωσης. Η έννοια της αυτοβελτίωσης δεν είναι προϊόν της σύγχρονης εποχής. Αντιθέτως, έχει βαθιές ρίζες στην ιστορία της ανθρώπινης σκέψης. Από την αρχαιότητα, οι φιλόσοφοι αναζητούσαν τρόπους να κατανοήσουν τον εαυτό τους, να καλλιεργήσουν την αρετή και να ζήσουν μια ζωή με νόημα. Η αυτοβελτίωση λοιπόν είναι μια διαχρονική φιλοσοφική αναζήτηση, μια πορεία προς την εσωτερική αρμονία και την ηθική τελείωση. Ο Σωκράτης, ο πατέρας της δυτικής φιλοσοφίας, έθεσε ως θεμέλιο της σκέψης του την αυτογνωσία. Η περίφημη φράση του «γνώθεις αυτόν» δεν ήταν απλώς μια προτροπή, αλλά μια υπαρξιακή απέτηση. Για τον Σωκράτη, η γνώση του εαυτού ήταν απαραίτητη προϋπόθεση για κάθε άλλη μορφή γνώσης. Η αυτοβελτίωση ξεκινούσε από την ειλικρινή παρατήρηση του εσωτερικού κόσμου και την αναγνώριση των αδυναμιών και των δυνατοτήτων μας. Ο Πλάτων, μαθητής του Σωκράτη, συνέχισε αυτή την πορεία συνδέοντας την αυτοβελτίωση με την αναζήτηση της αλήθειας και της δικαιοσύνης. Στο έργο του «Πολιτεία» περιγράφει την ιδανική ψυχή ως μια ισορροπία ανάμεσα στη λογική, το θυμοειδές και το επιθυμητικό μέρος. Η εσωτερική τάξη οδηγεί στην αρετή και η αρετή είναι το αποτέλεσμα της συνεχούς προσπάθειας του ανθρώπου να ζήσει σύμφωνα με τον λόγο και την αλήθεια. Ο Αριστοτέλης, πιο πρακτικός και γειωμένος, εισήγαγε την έννοια της ευδαιμονίας ως τον τελικό σκοπό της ανθρώπινης ζωής. Η ευδαιμονία όμως δεν είναι απλώς ευχαρίστηση ή επιτυχία. Είναι η πλήρης ανάπτυξη των δυνατοτήτων του ανθρώπου μέσω της αρετής.
Ο Αριστοτέλης πίστευε ότι η αρετή καλλιεργείται με την επανάληψη και τη συνήθεια. Μια ιδέα που βρίσκει εφαρμογή και στη σύγχρονη ψυχολογία της αυτοβελτίωσης. Στην ρωμαϊκή εποχή, οι στοικοί φιλόσοφοι όπως ο Σενέκας, ο Επίκτητος και ο Μάρκος Αυρίλιος έδωσαν ιδιαίτερη έμφαση στην εσωτερική δύναμη και την πνευματική αυτοκυριαρχία. Για τους στοικούς, η αυτοβελτίωση ήταν η ικανότητα να παραμένεις ατάραχος μπροστά στις εξωτερικές αντιξοότητες, να ελέγχεις τις αντιδράσεις σου και να ζεις σύμφωνα με τη φύση και το λόγο. Η εσωτερική γαλήνη δεν εξαρτάται από τις συνθήκες, αλλά από τη στάση μας απέναντί τους. Ακόμα και σε άλλες παραδόσεις, όπως η βουδιστική ή η ινδουιστική φιλοσοφία, η αυτοβελτίωση έχει κεντρική θέση. Ο Βούδας δίδαξε ότι η απελευθέρωση από τον πόνο περνά μέσα από την αυτοπαρατήρηση, τη συνειδητότητα και την ηθική ζωή. Η πνευματική εξέλιξη είναι μια πορεία εσωτερικής κάθαρσης και κατανόησης. Από όλα τα παραπάνω γίνεται φανερό ότι η αυτοβελτίωση δεν είναι μια επιφανειακή διαδικασία. Είναι μια βαθιά φιλοσοφική στάση ζωής που απαιτεί στοχασμό, αφοσίωση και εσωτερική εργασία. Οι αρχαίοι φιλόσοφοι δεν μας προσφέρουν απλώς θεωρίες, αλλά πρακτικά εργαλεία για να ζήσουμε με περισσότερη σοφία, ισορροπία και νόημα. Πάμε στη συνέχεια να δούμε τους πυλώνες της αυτοβελτίωσης. Η αυτοβελτίωση δεν είναι μια αφηρημένη έννοια. Βασίζεται σε συγκεκριμένους πυλώνες, θεμελιώδεις αρχές που καθορίζουν την πορεία προς την προσωπική εξέλιξη. Καθένας από αυτούς τους πυλώνες λειτουργεί ως στήριγμα, ενισχύοντας την εσωτερική μας σταθερότητα και την ικανότητά μας να προοδεύουμε. Ας δούμε τους σημαντικότερους. Νούμερο 1. Αυτογνωσία. Η αυτοβελτίωση ξεκινά με την αυτογνωσία. Είναι η ικανότητα να παρατηρούμε τον εαυτό μας με ειλικρίνεια, να αναγνωρίζουμε τα συναισθήματά μας, τις σκέψεις μας, τις αντιδράσεις μας. Χωρίς αυτογνωσία δεν μπορούμε να εντοπίσουμε τι χρειάζεται αλλαγή. Είναι σαν να προσπαθείς να διορθώσεις έναν χάρτη χωρίς να ξέρεις που βρίσκεσαι. Η αυτογνωσία καλλιεργείται μέσα από τον στοχασμό, την ενδοσκόπηση, την παρατήρηση της συμπεριφοράς μας και την ανατροφοδότηση από τους άλλους. Όταν γνωρίζουμε τον εαυτό μας, μπορούμε να πάρουμε καλύτερες αποφάσεις, να κατανοήσουμε τις σχέσεις μας και να διαχειριστούμε τις προκλήσεις με περισσότερη σοφία. Δεύτερον, πειθαρχία και συνήθειες. Η πειθαρχία δεν είναι καταπίεση. Είναι η ικανότητα να παραμένουμε συνεπείς στις επιλογές μας, ακόμα και όταν δεν έχουμε διάθεση. Οι συνήθειες είναι το εργαλείο με το οποίο χτίζουμε τη ζωή μας. Οι μικρές καθημερινές πράξεις, όταν επαναλαμβάνονται, διαμορφώνουν το χαρακτήρα μας. Η αυτοβελτίωση απαιτεί την εγκαθίδρυση θετικών συνηθιών. Πρωινή ρουτίνα, άσκηση, υγιεινή διατροφή, ανάγνωση, διαλογισμό. Η πειθαρχία είναι αυτή που μας κρατά σε πορεία όταν η έμπνευση λείπει και οι συνήθειες είναι αυτές που μετατρέπουν την πρόθεση σε αποτέλεσμα. Τρίτον, στόχοι και σκοπό ζωής. Χωρίς στόχους, η ζωή γίνεται ασαφής και χαοτική. Οι στόχοι μας δίνουν κατεύθυνση, νόημα και κίνητρο. Όμως δεν αρκεί να θέτουμε στόχους. Πρέπει να είναι ευθυγραμμισμένοι με τις αξίες μας και το βαθύτερο σκοπό της ζωής μας. Ο σκοπός ζωής είναι αυτό που μας δίνει ενέργεια, πάθος και αντοχή. Είναι η απάντηση στο γιατί πίσω από τις πράξεις μας. Όταν οι στόχοι μας συνδέονται με το σκοπό μας, η αυτοβελτίωση γίνεται βιωματική και ουσιαστική. Τέταρτον, συναισθηματική νοημοσύνη. Η ικανότητα να κατανοήσουμε και να διαχειριζόμαστε τα συναισθήματά μας είναι κρίσιμη για την προσωπική εξέλιξη. Η συναισθηματική νοημοσύνη περιλαμβάνει την ενσυναίσθηση, την αυτορύθμιση, την κοινωνική επίγνωση και την ικανότητα να χτίζουμε υγιείς σχέσεις. Ένας άνθρωπος με υψηλή συναισθηματική νοημοσύνη μπορεί να αντιμετωπίζει τις συγκρούσεις με ηρεμία, να επικοινωνεί αποτελεσματικά και να δημιουργεί θετικό περιβάλλον γύρω του. Η αυτοβελτίωση δεν είναι μόνο εσωτερική υπόθεση, είναι και κοινωνική. Πέμπτον, ανθεκτικότητα και διαχείριση αποτυχιών. Η ζωή δεν είναι πάντα εύκολη. Οι αποτυχίες, οι δυσκολίες και οι απώλειες είναι αναπόφευκτες. Η ανθεκτικότητα είναι η ικανότητα να σηκωνόμαστε μετά από κάθε πτώση, να μαθαίνουμε από τα λάθη μας και να συνεχίζουμε. Η αυτοβελτίωση δεν είναι η αποφυγή της αποτυχίας, αλλά η αξιοποίησή της. Κάθε εμπόδιο μπορεί να γίνει η ευκαιρία για μάθηση. Η ανθεκτικότητα χτίζεται με την εμπειρία.
την υποστήριξη και την πίστη στον εαυτό μας. Πάμε να δούμε τώρα τις ψυχολογικές και τις νευροεπιστημονικές βάσεις της αυτοβελτίωσης. Η αυτοβελτίωση δεν είναι μόνο φιλοσοφική ή πρακτική υπόθεση. Έχει και επιστημονική βάση. Η ψυχολογία και η νευροεπιστήμη προσφέρουν πολύτιμες γνώσεις για το πώς λειτουργεί ο ανθρώπινος νους, πώς αλλάζουν οι συμπεριφορές και πώς μπορούμε να ενισχύσουμε την προσωπική μας εξέλιξη με τρόπους που ευθυγραμμίζονται με τη βιολογία μας. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς ο εγκέφαλος παίζει ρόλο στην αλλαγή. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι εξαιρετικά προσαρμοστικός. Η έννοια της νευροπλαστικότητας περιγράφει την ικανότητα του εγκεφάλου να αλλάζει, να αναδιοργανώνεται και να δημιουργεί νέες συνδέσεις ως απάντηση σε εμπειρίες, σκέψεις και συμπεριφορές. Αυτό σημαίνει ότι η αλλαγή δεν είναι μόνο δυνατή, είναι φυσιολογική. Όταν επαναλαμβάνουμε μία συμπεριφορά, ενισχύουμε τις νευρικές συνδέσεις που την υποστηρίζουν. Με το χρόνο αυτές οι συνδέσεις γίνονται πιο ισχυρές και η συμπεριφορά γίνεται αυτόματη. Αυτός είναι ο λόγος που οι συνήθειες είναι τόσο ισχυρές και τόσο δύσκολο να αλλάξουν. Όμως με συνειδητή προσπάθεια και επανάληψη μπορούμε να δημιουργήσουμε νέες συνήθειες και να αποδυναμώσουμε τις παλιές. Ας δούμε τώρα τον ρόλο της ντοπαμίνης. Η ντοπαμίνη είναι ένας νευροδιαβιβαστής που σχετίζεται με την ανταμοιβή, την κινητοποίηση και την ευχαρίστηση. Όταν επιτυγχάνουμε ένα στόχο ή βιώνουμε κάτι θετικό, ο εγκέφαλος απελευθερώνει ντοπαμίνη, δημιουργώντας ένα αίσθημα ικανοποίησης. Αυτό το σύστημα ανταμοιβής είναι κρίσιμο για την αυτοβελτίωση γιατί μας ενθαρρύνει να συνεχίσουμε τις θετικές συμπεριφορές. Η κατανόηση του πώς λειτουργεί η ντοπαμίνη μπορεί να μας βοηθήσει να σχεδιάσουμε καλύτερα τις στρατηγικές μας. Για παράδειγμα, η διάσπαση ενός μεγάλου στόχου σε μικρότερα βήματα και η επιβράβευση κάθε επιτυχίας ενισχύει τη συνέπεια και την αφοσίωση. Η ντοπαμίνη δεν ανταποκρίνεται μόνο στο αποτέλεσμα, αλλά και στην προσδοκία του αποτελέσματος. Γι' αυτό και η οραματιστική σκέψη είναι τόσο ισχυρή. Για να δούμε τώρα λίγο την δύναμη της επανάληψης. Η επανάληψη είναι το κλειδί για την εξωτερήκευση νέων συμπεριφορών. Οι νευροεπιστήμονες έχουν δείξει ότι χρειάζονται περίπου από 21 έως 66 ημέρες για να εγκαθιδρυθεί μια νέα συνήθεια ανάλογα με την πολυπλοκότητα της συμπεριφοράς και την προσωπικότητα του ατόμου. Η συνέπεια είναι πιο σημαντική από την ένταση. Δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι τέλεια, χρειάζεται να το κάνεις συχνά. Η επανάληψη δημιουργεί σταθερότητα στον εγκέφαλο. Όταν μια συμπεριφορά επαναλαμβάνεται, ο εγκέφαλος την αναγνωρίζει ως σημαντική και την ενσωματώνει στη δομή του. Αυτός είναι ο λόγος που η καθημερινή πρακτική, ακόμα και για λίγα λεπτά, είναι πιο αποτελεσματική από σποραδικές εντατικές προσπάθειες. Να δούμε και τη σχέση νου και σώματος. Η αυτοβελτίωση δεν αφορά μόνο το νου. Το σώμα παίζει καθοριστικό ρόλο. Η σωματική άσκηση, ο ύπνος, η διατροφή και η αναπνοή επηρεάζουν άμεσα τη λειτουργία του εγκεφάλου και την ψυχολογική μας κατάσταση. Η άσκηση, για παράδειγμα, αυξάνει την παραγωγή ενδορφινών και βελτιώνει τη διάθεση. Ο ποιοτικός ύπνος ενισχύει τη μνήμη και τη συγκέντρωση. Η σωστή διατροφή τροφοδοτεί τον εγκέφαλο με τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά. Η αυτοβελτίωση είναι ολιστική. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε το νου χωρίς να φροντίσουμε το σώμα και αντίστροφα. Η ισορροπία ανάμεσα σε ψυχική και σωματική υγεία είναι απαραίτητη για βιώσιμη εξέλιξη. Ας δούμε τώρα κάποιες πρακτικές στρατηγικές αυτοβελτίωσης. Η θεωρία είναι απαραίτητη, αλλά η πράξη είναι αυτή που φέρνει την αλλαγή. Η αυτοβελτίωση απαιτεί συγκεκριμένες στρατηγικές, εργαλεία και τεχνικές που μπορούν να εφαρμοστούν στην καθημερινότητα. Δεν χρειάζεται να είναι περίπλοκες ή χρονοβόρες. Χρειάζεται να είναι συνεπείς, ρεαλιστικές και προσαρμοσμένες στον τρόπο ζωής του καθενός. Νούμερο 1. Η θέσπιση ρεαλιστικών στόχων. Η μέθοδος SMART είναι ένα από τα πιο αποτελεσματικά εργαλεία για τον καθορισμό στόχων. Κάθε στόχος πρέπει να είναι συγκεκριμένος, να είναι σαφής και ξεκάθαρος, μετρήσιμος, να μπορείς να αξιολογείς την πρόοδό σου, εφικτός, να είναι ρεαλιστικός και εφικτός με τα διαθέσιμα μέσα, να συνδέεται με τις αξίες και το σκοπό σου, δηλαδή σχετικός. Επίσης, να έχει προθεσμία ή χρονοδιάγραμμα,
δηλαδή χρονικά ορισμένος. Για παράδειγμα, αντί να πεις «θέλω να γίνω πιο υγιής», μπορείς να πεις «θα περπατώ 30 λεπτά κάθε μέρα για τις επόμενες 4 εβδομάδες». Η σαφήνεια και η μετρησιμότητα ενισχύουν τη δέσμευση. Δεύτερον, τεχνικές διαχείρισης χρόνου. Ο χρόνος είναι ο πιο πολύτιμος πόρος μας. Η αυτοβελτίωση απαιτεί σωστή διαχείριση του χρόνου, ώστε να μπορούμε να ενσωματώσουμε νέες συνήθειες χωρίς να θυσιάζουμε την ισορροπία μας. Μερικές αποτελεσματικές τεχνικές. Η μέθοδος Pomodoro. Εργασία σε διαστήματα 25 λεπτών με 5 λεπτά διαλύματα. Χρονοπρογραμματισμός. Καταγραφή των δραστηριοτήτων σε ημερολόγιο. Προτεραιοποίηση. Χρήση της μεθόδου Eisenhower για να ξεχωρίσεις το επίγον από το σημαντικό. Εστίαση σε μια δραστηριότητα κάθε φορά για καλύτερη απόδοση. Η διαχείριση χρόνου δεν είναι να κάνεις περισσότερα, αλλά να κάνεις τα σωστά πράγματα με επίγνωση. Τρίτον, η σημασία της καθημερινής ρουτίνας. Η ρουτίνα είναι το θεμέλιο της συνέπειας. Μια καλά σχεδιασμένη πρωινή ή βραδινή ρουτίνα μπορεί να ενισχύσει την ψυχική σου κατάσταση, να αυξήσει την παραγωγικότητα και να μειώσει το άγχος. Παραδείγματα ρουτίνας. Ξύπνημα την ίδια ώρα κάθε μέρα. Πρωινή άσκηση ή διατάσεις. 10 λεπτά ημερολόγιο, γράψιμο δηλαδή, ή διαλογισμού. Σχεδιασμός της ημέρας με λίστα στόχων. Αποσύνδεση φυσικά από οθόνες πριν τον ύπνο. Και η ρουτίνα δεν πρέπει να είναι άκαμπτη. Πρέπει να είναι ευέλικτη, αλλά σταθερή. Ένα πλαίσιο που να σε στηρίζει. Τέταρτον, γραφή ημερολογίου, διαλογισμός και πρακτική της ενσυνειδητότητας. Η γραφή ημερολογίου είναι ένα ισχυρό εργαλείο αυτοπαρατήρησης. Σε βοηθά να καταγράψεις σκέψεις, συναισθήματα, στόχους και προκλήσεις. Είναι ένας καθρέφτης του εσωτερικού σου κόσμου. Ο διαλογισμός και η πρακτική της ενσυνειδητότητας ενισχύουν την παρουσία και την ηρεμία. Ακόμη και 5-10 λεπτά την ημέρα μπορούν να μειώσουν το άγχος, να βελτιώσουν τη συγκέντρωση και να ενισχύσουν τη συναισθηματική σταθερότητα. Μερικές πρακτικές. Διαλογισμός αναπνοής. Σαρωτική παρατήρηση σώματος. Ενσυνείδητο περπάτημα ή φαγητό. Καθημερινή καταγραφή ευγνωμοσύνης. Η σύνδεση με το παρόν είναι θεμέλιο της αυτοβελτίωσης. Δεν μπορείς να αλλάξεις κάτι που δεν παρατηρείς. Πέμπτον, πώς να ξεπερνάς την αναβλητικότητα. Η αναβλητικότητα είναι ένας από τους μεγαλύτερους εχθρούς της αυτοβελτίωσης. Συχνά συνδέεται με φόβο αποτυχίας, τελειομανία ή έλλειψη σαφού στόχου. Ποιες είναι οι στρατηγικές αντιμετώπισης? Μικροστόχοι. Σπάσε τις μεγάλες εργασίες σε μικρά βήματα. Κανόνας των 2 λεπτών. Αν κάτι παίρνει λιγότερο από 2 λεπτά, κάνε το τώρα. Ορατότητα στόχων. Τοποθέτησε τους στόχους σου σε εμφανές σημείο. Ανταμοιβές. Επιβράβευσε τον εαυτό σου μετά από κάθε επίτευξη. Απομάκρυνση περισπασμών. Κλείσε ειδοποιήσεις, δημιούργησε ήσυχο χώρο. Η αναβλητικότητα δεν είναι τεμπελιά. Είναι αντίσταση στην αλλαγή και η αλλαγή απαιτεί κατανόηση, όχι τιμωρία. Ας δούμε τώρα τις κοινωνικές διαστάσεις της αυτοβελτίωσης. Η αυτοβελτίωση συχνά παρουσιάζεται ως μια ατομική διαδικασία, μια εσωτερική πορεία που αφορά αποκλειστικά τον εαυτό μας. Ωστόσο, η αλήθεια είναι ότι η προσωπική εξέλιξη έχει βαθιές κοινωνικές προεκτάσεις. Ο τρόπος που βελτιώνουμε τον εαυτό μας επηρεάζει άμεσα τις σχέσεις μας, το περιβάλλον μας και την κοινωνία στην οποία ζούμε. Η επιρροή του περιβάλλοντος. Ο άνθρωπος είναι κοινωνικό όν. Οι σκέψεις, οι συμπεριφορές και οι συνήθειές μας διαμορφώνονται σε μεγάλο βαθμό από το περιβάλλον μας. Οι άνθρωποι με τους οποίους συναναστρεφόμαστε, οι χώροι στους οποίους κινούμαστε, οι πληροφορίες που καταναλώνουμε, όλα αυτά επηρεάζουν την πορεία της αυτοβελτίωσης. Αν περιβαλλόμαστε από αρνητικότητα, κριτική ή αδράνεια, είναι δύσκολο να διατηρήσουμε την εσωτερική μας φλόγα. Αντίθετα, ένα υποστηρικτικό περιβάλλον, γεμάτο έμπνευση, ενθάρρυνση και θετικά πρότυπα, μπορεί να λειτουργήσει ως καταλύτης για την εξέλιξή μας. Πώς να χτίσουμε ένα υποστηρικτικό δίκτυο? Η αυτοβελτίωση δεν χρειάζεται να είναι μοναχική. Η ύπαρξη ανθρώπων που μας στηρίζουν
μας εμπνέουν και μας ενθαρρύνουν είναι ανεκτήμητη. Ένα υποστηρικτικό δίκτυο μπορεί να περιλαμβάνει φίλους, μέντορες, συνεργάτες, οικογένεια ή ακόμα και διαδικτυακές κοινότητες. Για να χτίσεις ένα τέτοιο δίκτυο, αναζήτησε ανθρώπους με κοινές αξίες και στόχους. Μοιράσου την πορεία σου με ειλικρίνεια. Δώσε και ζήτησε ανατροφοδότηση. Ενίσχυσε τις σχέσεις με ενσυναίσθηση και σεβασμό. Μη φοβάσαι να απομακρυνθείς από σχέσεις που σε κρατούν πίσω. Η ποιότητα των σχέσεών μας καθορίζει σε μεγάλο βαθμό την ποιότητα της ζωής μας και η αυτοβελτίωση είναι πιο βιώσιμη όταν γίνεται μέσα σε ένα πλαίσιο αμοιβαίας στήριξης. Να δούμε τώρα τη σημασία της προσφοράς και της ενσυναίσθησης. Ένα από τα πιο ισχυρά εργαλεία αυτοβελτίωσης είναι η προσφορά. Όταν βοηθάμε τους άλλους, ενισχύουμε την αίσθηση του σκοπού, καλλιεργούμε την ενσυναίσθηση και δημιουργούμε θετική ενέργεια γύρω μας. Η αυτοβελτίωση δεν είναι εγωκεντρική. Είναι μια διαδικασία που μας κάνει πιο χρήσιμους, πιο ευαίσθητους και πιο ανθρώπινους. Η ενσυναίσθηση, η ικανότητα να μπαίνουμε στη θέση του άλλου, είναι θεμέλιο για υγιείς σχέσεις και κοινωνική αρμονία. Όσο περισσότερο κατανοούμε τους άλλους, τόσο περισσότερο κατανοούμε και τον εαυτό μας. Ας δούμε τώρα λίγο και τους κινδύνους και τις παγίδες στην πορεία της αυτοβελτίωσης. Η αυτοβελτίωση είναι μια ευγενής και ωφέλιμη πορεία, αλλά δεν είναι χωρίς κινδύνους. Όπως κάθε εσωτερική διαδικασία, μπορεί να παρερμηνευθεί, να υπερβολευτεί ή να οδηγήσει σε αντίθετα αποτελέσματα από τα επιθυμητά. Η επίγνωση των παγίδων είναι απαραίτητη για να διατηρήσουμε την ισορροπία και την αυθεντικότητα στην εξέλιξή μας. Ένας από τους πιο συχνούς κινδύνους είναι η υπερβολική αυτοκριτική. Όταν η αυτοβελτίωση μετατρέπεται σε αιμονή με τις αδυναμίες μας, μπορεί να οδηγήσει σε ενοχές, άγχος και χαμηλή αυτοεκτίμηση. Αντί να μας ενδυναμώνει, μας καταπιέζει. Η αυτοκριτική είναι χρήσιμη όταν είναι επικοδομητική. Όταν όμως γίνεται σκληρή, απόλυτη και συνεχής, χάνει το σκοπό της. Η αυτοβελτίωση δεν σημαίνει να απορρίπτεις τον εαυτό σου. Σημαίνει να τον αποδέχεσαι και να τον εξελίσσεις με καλοσύνη και σεβασμό. Η σύγκριση με τους άλλους. Σε μια εποχή κοινωνικών δικτύων και δημόσιας έκθεσης, η σύγκριση με τους άλλους είναι σχεδόν αναπόφευκτη. Όμως, η αυτοβελτίωση είναι προσωπική υπόθεση. Δεν έχει νόημα να συγκρίνεις την πορεία σου με εκείνη κάποιου άλλου, γιατί οι συνθήκες, οι στόχοι και οι προκλήσεις είναι διαφορετικές. Η σύγκριση μπορεί να οδηγήσει σε φθόνο, απογοήτευση ή ψευδαίσθηση κατωτερότητας. Αντί να κοιτάς τι κάνουν οι άλλοι, εστίασε στο τι έχεις εσύ ανάγκη, τι σε εμπνέει και τι σε εξελίσσει. Η πρόοδος δεν μετριέται με εξωτερικά κριτήρια, αλλά με εσωτερική αλήθεια. Το τοξικό κυνήγι της τελειότητας. Η τελειομανία είναι μια παγίδα που συχνά κρύβεται πίσω από την αυτοβελτίωση. Η επιθυμία να γίνουμε καλύτεροι μπορεί να μετατραπεί σε ανάγκη να γίνουμε τέλειοι και αυτό είναι αδύνατον. Η τελειότητα δεν είναι ανθρώπινη. Είναι μια ψευδαίσθηση που οδηγεί σε εξάντληση, απογοήτευση και αποξένωση. Η αυτοβελτίωση πρέπει να είναι ρεαλιστική, ευέλικτη και ανθρώπινη. Πρέπει να περιλαμβάνει χώρο για λάθη, αδυναμίες και ατέλειες. Η αποδοχή της ατέλειας είναι ένδειξη ωριμότητας, όχι αδυναμίας. Συμπερασματικά λοιπόν, η αυτοβελτίωση δεν είναι μια πολυτέλεια για λίγους. Είναι μια βαθιά ανθρώπινη ανάγκη, μια εσωτερική όθηση προς την εξέλιξη, την πληρότητα και την αυθεντικότητα. Δεν είναι μια γραμμική πορεία, ούτε μια σειρά από επιτεύγματα. Είναι μια συνεχής διαδικασία ανακάλυψης, αμφισβήτησης και αναγέννησης. Όπως είδαμε, η αυτοβελτίωση έχει φιλοσοφικές ρίζες, επιστημονική βάση και πρακτικές εφαρμογές. Απαιτεί αυτογνωσία, πειθαρχία, στόχους, συναισθηματική νοημοσύνη και ανθεκτικότητα. Επηρεάζεται από το περιβάλλον, τις σχέσεις και την κοινωνική μας στάση. Και, φυσικά, συνοδεύεται από κινδύνους που χρειάζεται να αναγνωρίζουμε και να διαχειριζόμαστε. Το σημαντικότερο όμως είναι ότι η αυτοβελτίωση είναι προσωπική. Δεν υπάρχει μια σωστή πορεία, ούτε ένα καθολικό μοντέλο. Ο καθένας έχει τη δική του αφετηρία, τις δικές του ανάγκες και το δικό του ρυθμό. Το ζητούμενο δεν είναι να γίνουμε τέλειοι, αλλά να γίνουμε πιο συνειδητοί, πιο ανθρώπινοι και πιο ζωντανοί. Αν νιώθεις ότι θέλεις να ξεκινήσεις την πορεία της αυτοβελτίωσης, μην περιμένεις την τελεία στιγμή.
Ξεκίνα τώρα, με ένα μικρό βήμα. Ίσως να είναι η καταγραφή των σκέψεών σου. Μια βόλτα χωρίς το κινητό σου. Ένα όχι που δεν είπες ποτέ. Ένα ευχαριστώ που πάλι δεν είπες ποτέ. Η αλλαγή δεν έρχεται με θόρυβο. Έρχεται με συνέπεια. Και να θυμάσαι, η αυτοβελτίωση δεν είναι να γίνεις κάποιος άλλος. Είναι να επιστρέψεις στον εαυτό σου, σε αυτό που είσαι, με περισσότερη επίγνωση, περισσότερη δύναμη και περισσότερη αγάπη.